Ήταν ένα πολύ ζεστό καλοκαίρι. Ο μικρός Δημήτρης έπαιζε στην παραλία και έφτιαχνε ένα κάστρο στην άμμο. «Θα κάνω το καλύτερο κάστρο που φτιάχτηκε ποτέ», σκεφτόταν. Δίπλα του η αδερφή του, η Ελευθερία, του έφερνε νερό από τη θάλασσα για να φτιάξει το κάστρο. Και αλήθεια, το κάστρο ήταν μαγευτικό. Μόλις τελείωσαν, τα δύο παιδιά έκατσαν να καμαρώσουν το έργο τους. Πραγματικά ήταν απίστευτο. Κουρασμένα όπως ήταν, έφυγαν για να πάνε σπίτι τους να φάνε και να κοιμηθούν. Όταν τα παιδιά έφυγαν, μέσα από το κάστρο βγήκαν ένας πρίγκιπας και μία πριγκίπισσα. Κρατιόταν χέρι-χέρι και κοίταζαν το κάστρο που είχαν χτίσει ο Δημητράκης με την Ελευθερία. Τα κουβαδάκια που είχαν αφήσει τα παιδιά στην παραλία έφτιαχναν έναν περίεργο όσο και όμορφο κήπο στο κάστρο. Τα πριγκιπόπουλα, αφού χάζεψαν για λίγο το κάστρο, επέστρεψαν μέσα. Όταν τα πριγκιπόπουλα μπήκαν στο κάστρο, άρχισαν να βγαίνουν πολλά μικρά μυρμηγκάκια. Φορούσαν πανοπλίες από σπόρους και κρατούσαν ασπίδες φτιαγμένες από κουκούτσια. Ήταν οι φρουροί του κάστρου. Σιωπηλά κοίταζαν τον ήλιο που έδιε και με ανησυχία κοίταζαν τη θάλασσα που πλησίαζε όλο και περισσότερο το κάστρο. Το νερό σιγά σιγά περικύκλωσε το κάστρο και δημιούργησε ένα μικρό νησάκι. Ο ήλιος άρχισε να κρύβεται μέσα στο νερό και τα σύννεφα παραμέρισαν φανερώνοντας μια πύλη για έναν μακρινό μαγικό κόσμο. Τα μυρμηγκάκια φρουροί στάθηκαν προσοχή. Από την πύλη που φώτιζε τώρα στον ουρανό άρχισαν να ακούγονται ήχοι. Όχι απλοί ήχοι, μαγικοί ήχοι, σαν μελωδίες από κρυστάλλινα καμπανάκια και ψιθυρίσματα ανέμων. Ξαφνικά από την πύλη άρχισαν να βγαίνουν μικρά πλάσματα με φτερά. Ήταν νεραϊδούλες με μαλλιά σαν αστερόσκονη και φωνές σαν τραγούδια από όνειρα. Μαζί τους πετούσαν μεγαλοπρεπή μεγάλα κάτασπρα πουλιά που το φως από το ηλιοβασίλεμα τα έκανε να μοιάζουν κόκκινα στο χρώμα της φωτιάς. «Ήρθε η ώρα», είπε η μεγαλύτερη νεράιδα, η Σελέστια, στα παιδιά που είχαν βγει στο μπαλκόνι και θαύμαζαν το θέαμα. «Η ώρα γιατί?» ρώτησε ο πρίγκιπας. «Η ώρα να ξυπνήσει η μαγική άμμος. Η άμμος από την οποία φτιάχνονται τα όνειρα των παιδιών. Και το δικό σας κάστρο είναι το πρώτο που την ξύπνησε μετά από εκατοντάδες χρόνια». Μια λάμψη άρχισε να απλώνεται σιγά σιγά από τα θεμέλια του κάστρου. Σε λίγο βγήκε το φεγγάρι και ήταν μια υπέροχη ολόλαπρη πανσέλινος. Όλο το κάστρο άρχισε να λάμπει. Ήταν σαν η θάλασσα να κάλυπτε όλο τον κόσμο και μόνο το κάστρο να στεκόταν περήφανο έξω από το νερό. Σιγά σιγά το φεγγάρι άρχισε να αγκαλιάζει το κάστρο και τα σύννεφα να κυκλώνουν σαν αδιαπέραστα τείχη. Η άμμος του ονείρου ήταν ένα νησάκι πάνω στο οποίο στεκόταν μόνο του το κάστρο, ενώ το νερό σχημάτιζε ένα ποταμάκι και άρχισε να φεύγει προς μέρη άγνωστα. Το κάστρο έλαμπε όλο και πιο πολύ, σαν να ήταν κλεισμένο μέσα σε ένα όνειρο, ενώ η Πανσέλινος έλαμπε στην κορυφή του. Το επόμενο πρωί, ο Δημήτρης και η Ελευθερία ξύπνησαν με γλυκά χαμόγελα. Τα όνειρά τους ήταν τόσο όμορφα που για μια στιγμή νόμιζαν ότι δεν ήταν απλώς όνειρα. Ο Δημήτρης είδε παιδιά να παίζουν όλα μαζί χωρίς να μαλώνουν ποτέ, σε ένα λιβάδι που από τα λουλούδια αντί για άνθη ανθίζανε μπάλες. Η Ελευθερία είδε τα λουλούδια και πεταλούδες να μιλάνε με παιδικές φωνές και η φωνή τους ήταν μουσική και αμέσως έφερνε ηρεμία ακόμα και στις πιο ταραγμένες καρδιές. Με λαχτάρα τα παιδιά ένιωσαν την ανάγκη να τρέξουν στην παραλία. Και εκεί το κάστρο τους ήταν ακόμα εκεί, μόνο που κάτι είχε αλλάξει. Πάνω στους πύργους ανέμιζαν μικρές σημαίες, αν και δεν φυσούσε καθόλου αέρας. Και μπροστά από την πόρτα του κάστρου τα κουβαδάκια ήταν μισοθαμμένα στην άμμο και πολλά κοχεία είχαν φυτρώσει, σαν να έφτιαχναν έναν περιποιημένο κήπο. Δύο μικροσκοπικά παιδάκια, μικρά σαν κουκλάκια, τους περίμεναν. Μόλις είδαν τα παιδιά χοροπήδησαν χαρούμενα και φώναξαν «Δημητράκη, Ελευθερία, επιτέλους ξυπνήσατε!» Τα δύο αδέρφια κοίταζαν έκπληκτα. Πώς ήξεραν τα ονόματά τους? «Εμείς είμαστε ο Φρύ και η Θεό, οι φύλακες του ονείρου. Εσείς φτιάξατε το πρώτο κάστρο από μαγική άμμο εδώ και αιώνες. Τώρα ήρθε η ώρα να μεταφέρουμε το μήνυμα». «Ποιο μήνυμα?» ρώτησε η Ελευθερία με μάτια γεμάτα απορία. «Πόσο κόσμος χρειάζεται τη φαντασία σας. Τα όνειρά σας ταξίδεψαν χθες τη νύχτα και άφησαν μικρά δώρα παντού. Τώρα κάθε φορά που ένα παιδί θα φτιάχνει ένα κάστρο με την καρδιά του, θα φυτρώνει ελπίδα», είπε η Θεό. «Και εσείς?»
ρώτησε ο Δημήτρης. Τι θα κάνετε? Θα μείνουμε εδώ, στο κάστρο, και κάθε βράδυ θα μαζεύουμε τα όνειρα των παιδιών και θα τα στέλνουμε στον κόσμο. Είμαστε μικροί, αλλά κάνουμε μεγάλα θαύματα. Ο Φρύ και η Θεό άνοιξαν τότε την πόρτα του κάστρου και μπήκαν μέσα γελώντας. Ο Δημήτρης και η Ελευθερία έμειναν να κοιτάζουν το κάστρο, ενώ ένα αίσθημα ευτυχίας και ικανοποίησης τους πλημμύριζε.